Πολύ μακριά είναι. Συγγνώμη, συνάδελφε, έχει το λόγο συνάδελφος ο Τόμας. 3 λεπτά, συνάδελφε. 1,5 δώσ' το αυτινού. Σταμάτα ρε μαλάκα. Ξεκίνα, Τόμα. Λοιπόν, συνάδελφοι, από την περιοχή Αθήνας ο πρόεδρος. Είχα πολλά να ξεκινήσω να πω, αλλά επειδή βλέπω ότι ο χρόνος μας πιέζει, θα τα πούμε μια και καλή τόπρα, να τελειώνει αυτό το παραμυθάκι, γιατί βλέπω εδώ ότι ή κάποιος μας δουλεύει, ή δεν είμαστε πλέον ένα σωματείο έτσι όπως πρέπει να είμαστε. Καλά τα λέει. Τώρα να σας θυμίσω και κάποιοι που δεν γνωρίζετε ότι στο ΔΣ που έγινε τον Σεπτέμβριο για τα μέτρα υγιεινής και ασφάλειας, που εμείς η περιοχή Αθήνας θα τηρεί εδώ και 150 μέρες και δεν έχουμε σταματήσει ούτε μια ώρα να μην έχουμε πάρει ταξί, έχουμε πλέον αυτονομηθεί και έχουμε μείνει μόνοι μας και εμείς το θέλουμε αυτό να γίνει για να δείξουμε την ανυπαρξία αυτού του σωματείου. Στο ΔΣ, συνάδελφοι, όλες οι παρατάξεις, εκτός από την ΕΠΑΔ, συμφωνήσανε, αν υπάρχει φιλότιμο, να επανέλθουμε πάλι στα προηγούμενα όπως ήμασταν. Και μέσα αυτή την παράταξη που εμένα με στεναχώρησε ήταν και η αγωνιστική συνεργασία. Επειδή όμως δεν πιστεύω ότι η αγωνιστική συνεργασία θα δεχόταν ένα τέτοιο πράγμα, μίλησα και με μέλος του ΔΣ και μου είπε ότι δεν σηκώσανε κανένα χέρι. Δηλαδή όλα γίνανε υπογείως. Μας αφήσανε μόνοι μας συνάδελφοι και εκεί ακόμα παλεύουμε για όλα αυτά που γίνονται αυτές τις μέρες μας. Τόσο πολιτικό και συνδικαλιστικό ξεφτελισμό δεν έχουμε ξαναδεί, συνάδελφοι. Χρησιμοποιείται τα μέτρα υγιεινής και ασφάλειας σαν ένα συνδικαλιστικό τερτύπι. Ένα συνδικαλιστικό τερτύπι για να ξεκινάμε σήμερα, να τελειώνουμε αύριο, να ξαναξεκινάμε σήμερα και να τελειώνουμε αύριο. Για να κερδίσουμε μόνο αυτοί. Στείλανε στην περιοχή Αθήνα το δικαστικό κλητήρα τους, το διευθυντή της περιοχής, να μου ανακοινώσει ότι τα μέτρα υγιεινής και ασφάλειας έχουν τελειώσει. Από πότε η ΕΤΕ ενημερώνει τους διευθυντές και δεν ενημερώνει τον πρόεδρο της ΔΕ? Συνάδελφοι, μην είστε αφελείς. Ή μην σας περνάνε αφελείς. Το Διοικητικό Συμβούλιο θα γινόταν τώρα αν δεν υπήρχαν καλά νέα? Μια ερώτηση. Αν ξέραμε ότι τα μέτρα του επικινδύνου θα έμεινε στη συλλογική σύμβαση, αν ξέραμε ότι δεν θα μας κόβανε, δεν θα μας παγώνανε τα κλιμάκια, θα το κάνανε τώρα ή θα το κάναμε μετά από 2 εβδομάδες, 3, 1 μήνα, 2 μήνες, όταν ξέρανε ότι τα κερδίσαμε και να έρθουν εδώ να πανηγυρίζουν? Άρα, συνάδελφοι, δεν υπάρχει καμία περίπτωση να μπει και το επικινδύνου μέσα ή να μην υπάρχει πάγωμα και μείωση των κλιμακίων. Και τι λέμε εμείς, το πιο δημοκρατικό. Συμφωνούμε όλοι να πάμε για δημοψήφισμα. Να περάσουν οι προτάσεις από τη βάση, όπως κάνουν και οι δικηγόροι. Να μας δώσετε τις προτάσεις και να στήσουμε μια κάρτη. Τι θέλουν οι εργαζόμενοι. Τι πιο δημοκρατικό υπάρχει από αυτό? Τι πιο δημοκρατικό υπάρχει από αυτό, συνάδελφοι? Να μιλήσουμε για τα μαύρα ρεπό. Πόσοι συνάδελφοι από εδώ υπάρχουν μαύρα ρεπό? Τι έχετε κάνει εσείς για αυτούς τους συναδέλφους που τους δηλώνουν ότι είναι σε ρεπό και δουλεύουν? Τώρα τι κάνουμε? Μπορούμε να συνεχίσουμε τον αγώνα μας? Μπορούμε να εμπιστευτούμε την τωρινή ηγεσία του σωματείου μας? Μπορούμε να εμπιστευτούμε την ηγεσία της γενναίου και ολόκληρου του συνδικαλιστικού κινήματος? Μπορούν οι εργαζόμενοι να αλλάξουν άποψη? Ένα λεπτό, συνάδελφε. Και εγώ σας λέω όχι. Ένα λεπτό. Περιστατικών και στρατιωτάκια που βγαίνουν ανακοινώσεις, εμπιστοσύνη πλέον δεν υπάρχει. Αφήσατε πάτο ηθικής και υποτέλειας, συνάδελφοι. Τι άλλο πρέπει να κάνετε για να μας τροπιάσετε? Πιο χαμηλά, συνάδελφοι, δεν πάει. Συνάδελφοι και συναδέλφισες, στείλτε το μήνυμα παντού. Από τη μία άκρη της Ελλάδος μέχρι την άλλη. Η αυτοκρατορία της ΕΤΕ έχει τελειώσει. Ήρθε η ώρα το πιόνι να φάει το βασιλιά. Γραμματείς και Φαρισαίοι, πόσο ακόμα πιστεύετε ότι θα μας ξεγελάτε? Πόσο ακόμα πιστεύετε ότι θα μας εκμεταλλεύεστε? Συνάδελφοι, η ΔΕ περιοχή Αθήνας δεν υπόσχεται και δεν δεσμεύεται.
Η ΔΕ περιοχή μας δεν πουλάει. Η ΔΕ περιοχή μας δεν γονατίζει. Η ΔΕ περιοχή Αθήνας δεν συμβιβάζεται. Η ΔΕ περιοχή Αθήνας μόνο μάχεται. Να το βάλετε καλά στο μυαλό σας. Σας ευχαριστώ πολύ.